Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού με το DJI Neo 2. Σήμερα θα δείξουμε τις έξυπνες λειτουργίες ή διαφορετικά τις λειτουργίες τις οποίες κάνουμε με το Neo 2 χωρίς χειριστήριο, δηλαδή αυτόνομη πτήση. Μην σας μπερδεύετε ότι έχω το transceiver απάνω, δεν έχει καμία σχέση, απλά εγώ το έχω γιατί έχω τη Flymore Combo και μαζί με το χειριστήριο δίνουν και το transceiver για να μπορεί να πετάει το drone, αλλά εάν έχετε την έκδοση που είναι drone only δεν θα έχετε το transceiver απάνω. Οπότε θα δείξουμε, όπως είπαμε, όλες τις αυτοματοποιημένες λειτουργίες και στο τέλος θέλω να σας δείξω και λίγο πώς γίνεται ο χειρισμός με τις παλάμες που έχουν βγάλει, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό βασικά. Πάμε λοιπόν να εκκινήσουμε το DJI Neo 2. Το DJI Neo 2 έχει ξεκινήσει, βλέπετε εδώ αριστερά έχει ένα οθονάκι το οποίο λέει Rocket και αν πάω από αυτή την πλευρά βλέπετε ότι έχει δύο κουμπάκια πάνω κάτω και αυτό είναι η απογείωση. Εάν δείτε, μετακινήσω, πηγαίνει και αλλάζει τα mode, άρα δεν χρειαζόμαστε παιδιά καθόλου κινητό τηλέφωνο, καθόλου, τα κάνουμε όλα από εδώ. Έχει selfie shot, θα τα πάρουμε όλα ένα-ένα, ας πάμε στο follow στην αρχή και τώρα θα σας δείξω πώς μπορείτε να πειράξετε τις ρυθμίσεις του follow χωρίς καν τηλέφωνο. Γι' αυτό σας λέω ότι έχουν κάνει φοβερή δουλειά. Έχουμε δύο επιλογές. Πατάμε και κρατάμε το μπροστινό κουμπάκι ή πατάμε και κρατάμε το πίσω κουμπάκι. Ανάλογα με ποιο πατάμε και κρατάμε, αλλάζει και κάποιο συγκεκριμένο. Εδώ, ας πούμε, στο follow είναι το F μπροστά που βλέπετε και σημαίνει forward, ότι με κάνει follow από μπροστά και είναι σε medium high, σε μεσαίο υψόμετρο. Εάν πατήσω το μπροστινό, το αριστερό, δεν ξέρω πώς να το πείτε, πατήσω και το κρατήσω, θα δείτε ότι αναβοσβήνει το follow. Ελπίζω βασικά να το δείτε ότι αναβοσβήνει. Και αν πήγαμε μπροστά, αλλάζει. Δεξιά. Rear right. Rear left. Left. Front left. Front right. Rear. Εμείς το θέλουμε rear. Και απλά το αφήνουμε για να το φορτώσει και συνεχίζει. Νομίζω πατάμε μία φορά το κόκκινο και παίρνει την συγκεκριμένη ρύθμιση. Τώρα, αν πατήσω το πίσω κουμπάκι και το κρατήσω, πειράζουμε το ύψος. Low angle, flat, high angle. Άρα έχουμε και αυτό και για να το πατήσουμε Enter δηλαδή, πατάμε το κουμπάκι Enter. Βάζω εγώ τα γυαλιά, έχει λίγο ήλιο παιδιά. Και σε αυτό το σημείο θα σας δείξω πώς έχουμε κάνει το follow. Δείξαμε πώς πειράζουμε τις ρυθμίσεις και πάμε να δούμε πώς γίνεται. Είναι πανεύκολο, το έχουν φτιάξει πάρα πολύ καλά στο Neo 2. Με το κόκκινο κουμπάκι το βλέπετε εδώ πέρα, απλά το πατάμε μία φορά έχοντας τον drone να κοιτάει προς τα εμάς. Αυτό ήτανε. Βλέπουμε και ένα λαμπάκι το οποίο ανοίγει και σημαίνει ότι μας έχει εντοπίσει και πάμε να ξεκινήσουμε. Εν τω μεταξύ δεν του είχα πει να με ακολουθάει. Του είχα πει να με ακολουθάει από πάνω και αυτό με ακολουθάει στο πλάι. Οκ. Τι είχα γράψει ρε παιδιά στο οθονάκι. Για κάτσε να δω. Γιατί μου φαίνεται, εγώ του είπα rear. Rear right λέει. Πρέπει να το αδειάσουμε. Να το αλλάξουμε. Rear left. Rear. Και πατάμε μια φορά. Και όχι flat. Θέλω να με παίρνει από πάνω σαν να παίζουμε Grand Theft Auto. Ωραία. Τώρα είμαστε εντάξει παιδιά νομίζω και πάμε να το δούμε. Να πλησιάσω λίγο περισσότερο στην GoPro για να το βλέπετε και λίγο καλύτερα και από μπροστά. Πατάμε μία φορά το κόκκινο. Rear. Follow. 3, 2, 1. Rear follow. Βλέπουμε λαμπάκι έχει ανοίξει που σημαίνει ότι πήρε ύψος κατευθείαν και τώρα αν αρχίσω να προχωράω λογικά πρέπει να με ακολουθάει. Ελπίζω, το ακούω να έρχεται βασικά από πίσω, αλλά θα μείνω κοντά στο αυτοκίνητο για να βλέπετε από την GoPro την κίνηση. Φυσικά θα σας βάλω και το βίντεο από το Neo. Τώρα, όπως βλέπετε, δουλεύει πάρα πολύ καλά. Το έχουν φτιάξει πάρα πολύ καλά, έχουν βελτιώσει πάρα πολύ όλες τα αυτόματα mode. Για να το προσγειώσω, όπως το κάναμε και πριν, σταματάω, βγάζω την παλάμη μπροστά έτσι και κατευθείαν βλέπετε ότι το drone έρχεται και προσγειώνεται στο χέρι μου. Τέλεια. Αυτά είναι. Πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα. Τα γυαλιά μου είναι polarized και δεν μου σβήνει την οθόνη βασικά όταν τα φοράω, οπότε πρέπει να τα κατεβάσω. Πάμε στο επόμενο. Rocket. Και εδώ
μπορούμε αντίστοιχα να πειράξουμε πόσα μέτρα ψηλά θα πάει. Για να δούμε. 6 meters, 4 meters, 20 meters. 20 meters, γιατί όχι. Πατάμε OK. Το έχω βάλει να κάνει και spin. Για να δούμε τι θα δούμε. Ακριβώς με τον 20 ίδιο τρόπο. meters. Rocket. 3, 2, 1. Περιμένουμε, φτιαχνόμαστε λίγο, ισιώνουμε την πλάτη μας που λέμε και ξεκινάει να κάνει το ρόκετ από πάνω. Τα έχουν φτιάξει παιδιά τόσο καλά, πραγματικά δεν ξέρω, σε αυτό το κομμάτι η βελτίωση από τον Neo είναι τεράστια. Η κάμερα μπορεί να μην έχει τόσες μεγάλες διαφορές με τον Neo, αλλά σε αυτό το κομμάτι έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Κατεβαίνει προς τα κάτω, κοιτάμε πάνω να μην μας έρθει στο κεφάλι και περιμένουμε, κάνει λίγο μπροστά και λογικά θα έρθει μπροστά μου για να μπορέσω να βγάλω χεράκι και βλέπετε ότι έρχεται για την προσγείωση. Τέλεια. Πάμε στο επόμενο. Κάτσε γιατί, όπως είπαμε, rocket. 20 meters. Rocket. 3, Όχι. Για να ακυρώσουμε, όταν πατήσουμε και θέλουμε να ακυρώσουμε να κάνει τη μανούβρα, ξαναπατάμε πάλι το κουμπάκι της απογείωσης. Άρα, rocket, circle. Flat το έχω βάλει. Να μην το αλλάξουμε, να το βάλουμε λίγο high angle, ας πούμε. Για να δούμε. low angle. Flat. Low angle. Οκ, έχει low angle και flat. Οπότε θα το αφήσω flat και να δούμε πόσα μέτρα και circle μπορεί να κάνει. 4 meters. 2 meters. 20 meters. 20 πολύ είναι. 10 meters. 10. Απομακρύνομαι λίγο από το αυτοκίνητο για να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε χώρο. Δεν ξέρω, Γιώργος. Έχουμε. 10 meters. Circle. 3, 2, 1. Νομίζω ότι είμαστε ok. Για να δούμε. Στο όριο ρε παιδιά. Στο όριο. Το πήγα κι εγώ πολύ μακριά, αλλά δεν πειράζει. Το βλέπετε, γυρνάω κι εγώ συγχρόνως. Από εδώ είμαι, εντάξει. Στο όριο. Κι εγώ το παράκανα 10 μέτρα. Έπρεπε να το βάλω 6. Παναγία μου, το βλέπω και λέω δεν έχει αισθητήρες. Λέω θα πέσει στο αυτοκίνητο τσικτάου. Εκτός και αν έχουν κάνει και δουλεύουν οι αισθητήρες από πάνω και βλέπουν, γιατί ο Lider δεν δουλεύει στο πλάι. Ήρθε εδώ πίσω, το κατεβάζω στο χέρι μου, τέλεια, και το γυρίζω, παιδιά, να είμαι σίγουρος, το γυρίζω στα 6 μέτρα, μην την πατήσω, μην σας πω και 4, γιατί την επόμενη φορά μπορεί να πάθουμε κανένα αυτό. Λοιπόν, drone, 20 μέτρα, εδώ δεν έχουμε προβλήματα και πάμε να κάνουμε το drone μας. 20 meters. Drone. 3, 2, 1. Ωραία. Έτοιμη. Και κάνει drone. Πολύ ικανοποιημένος, κουνάω και τα χεράκια λίγο έτσι για να κάνουμε πλάνο και καλά. Πολύ ικανοποιημένος, παιδιά, πάρα πολύ ικανοποιημένος από αυτά. Δηλαδή, μπορείτε να δείτε και το βίντεο του Neo βασικά που είχα κάνει και θα δείτε πόσο διαφορετικά είναι. Τότε μας φαινόντουσαν ότι ήταν καινοτομία, έτσι. Αλλά στο Neo 2 πήραν την καινοτομία και την εξελίξανε και την κάνανε τέλεια. Τελείωσε η μανούβρα και πάμε, προσγειώνουμε τόσο απλά και ωραία. Και επίσης, για να δούμε, drone. Selfie shot, λοιπόν, το selfie shot παίρνει 3 φωτογραφίες και καλά. Νομίζω μία στο ύψος, μία πιο μακριά και μία πιο από πάνω και αυτό. Πάμε να το δούμε. 3 shot sizes. Selfie shot. 3, 2, 1. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Και τώρα ποζάρουμε. Να. Οπ, μας κάνει και ήχο. Και μετράει, έχει ένα λεντάκι, δεν ξέρω αν φαίνεται. Ωραία. Έρχεται και... Κάτσε, πήγε. Ωραία. 3 φωτογραφίες, μία ψηλά, μία πιο κοντά και έρχεται πάλι πίσω για να το προσγειώσουμε. Για να δούμε και έχει άλλο. Follow. Follow. Και ξαναγυρνάμε πίσω.
Το μόνο που έχω να σας πω, παιδιά, είναι ότι από την εφαρμογή του κινητού, και θα κάνουμε ξεχωριστό βίντεο για αναλυτικά με την εφαρμογή του κινητού, να δείξουμε δηλαδή ακριβώς τι μπορείς να κάνεις μέσα, είναι ότι μπορείς να βάλεις άλλα mode στη θέση των mode που έχουν τα κουμπάκια, ας πούμε εδώ πέρα. Δηλαδή από το κινητό μπορείς να αλλάξεις και αντί για follow να βάλεις κάτι άλλο. Έχει, ας πούμε, αυτό το, πώς το λένε, dolly zoom, είδες, το θυμήθηκα. Έχει dolly zoom που μπορεί να βάλεις dolly zoom αντί, ας πούμε, για follow ή αντί για rocket να βάλεις dolly zoom και μπορείς να το διαλέξεις. Αλλά αυτό πρέπει να το κάνεις από την εφαρμογή στο κινητό τηλέφωνο. Οπότε εκεί προετοιμαζόμαστε και όλα τα υπόλοιπα τα έχουμε στο αυτόματο. Πάμε λοιπόν τώρα να σας δείξω πώς χειριζόμαστε το drone με την παλάμη. Είναι ένα καινούριο πράγμα που έχουν βάλει. Εγώ θα βάλω να δω ποιο να βάλουμε. Θα βάλω το follow. Θα βάλω το follow βασικά και θα το αλλάξω. Rear left, front. Θα το βάλω front. Okay, και θα δείτε πώς θα το κάνουμε. Λοιπόν, έρχομαι εδώ, το έχω βάλει follow μπροστά, άρα θα μείνει μπροστά και πατάω μία φορά το κουμπάκι το κόκκινο για να απογειωθεί. Κοιτάξτε. Front. Follow. 3, 2, 1. Ωραία. Λοιπόν, με έχει βρει τώρα. Θα απομακρυνθεί λίγο και κοιτάξτε τώρα να δείτε. Βγάζω το χέρι μου μπροστά. Τάκ. Έπιασε την παλάμη και μπορώ να το πάω πάνω, μπορώ να το πάω κάτω. Φυσάει κιόλας εντωμεταξύ. Μπορώ να το πάω αριστερά, μπορώ να το πάω δεξιά. Ωραία, όπως βλέπετε, πάνω κάτω, αριστερά, δεξιά. Και εάν βάλω και τη δεύτερη παλάμη, ορίστε, τις έπιασε και τις κάνω προς τα έξω, το drone πάει προς τα έξω. Και αν φέρω τις παλάμες σιγά σιγά προς τα μέσα, φτάνει να πηγαίνεις έξω, το drone έρχεται προς τα μέσα. Παιδιά, πάρα πολύ ωραία πράγματα, τα οποία αυτά υλοποιούνται φυσικά με την δυνατότητα που έχει το drone, το AI. Ξαναφέρνω τις παλάμες προς τα μέσα, κατεβάζω τη μία παλάμη κάτω και για να σταματήσω, βασικά μπορώ να το φέρω έτσι, μπορώ να το φέρω εδώ, μπορώ να το φέρω εδώ, εκεί, πάνω κάτω, συνεχίζω με τη μία παλάμη τώρα και για να σταματήσω το χειρισμό με την παλάμη κάνω μπουνιά και κατεβάζω το χέρι μου ήρεμα κάτω. Μόλις το κάνω αυτό, το drone έχει ξαναμπεί σε stand-by, ας πούμε, βγάζω χεράκι μπροστά και έρχεται για προσγείωση. Πάρα πολύ ωραία πράγματα, παιδιά. Έχουν βελτιώσει για εικόνα. Είμαστε, τα είπαμε, δεν είναι κάτι το φοβερό, αλλά δεν ξέρω αν χρειάζεται κάτι παραπάνω για αυτό που είναι το Neo 2 σε κάμερα. Δεν είναι ένα drone το οποίο θα το πάρεις για να κάνεις νυχτερινά πλάνα, ρε παιδιά. Θα το πάρεις όπως είναι τώρα που έχει πολύ ήλιο, θα το πάρεις για να βγάλεις selfie, ξέρω εγώ, και τέτοια, να σε ακολουθήσει όταν θα κάνεις ποδήλατο κτλ. Για όλα αυτά είναι τέλειο, πραγματικά είναι τέλειο και οι λειτουργίες που... Μίγα. Φύγε. Και όλες οι λειτουργίες οι αυτόματες που έχουν βάλει τις έχουν φτιάξει πάρα πολύ καλά. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!